8ος κατά σειρά. Χατζόπουλος Σάκης. Γραμματέας του συλλόγου. Αυτός είναι. Σάκη, ποια θα πετάξουμε? Ποια είναι? Θα τα ανοίξει λίγο ή θα τρομάξουμε μετά? Όχι έξω. Α, στο έξω μετά. Μόλις κατέβω. Λοιπόν, ο κόσμος είναι και απ' έξω. Και συνεχίζεται μέχρι κάτω. Μέχρι και κάτω έχει αμάξι. Και άλλοι πιο πίσω που δεν φαίνονται από εδώ. Είμαστε έτοιμοι για την πεταξιά του Σάκη. Εντάξει, ναι. Και εδώ λίγο. Αυτά είναι τα πουλιά του. Επαναλαμβάνω, Σύλλογος Βέρειας, 11 Ιανουαρίου 2015. Η ετήσια γιορτή του Συλλόγου. Βρισκόμαστε στο Χατζόπουλο, στον Άγιο Γεώργιο. Αυτή είναι η κίνηση. Και αρχίζουν να πάνε τώρα. Μέχρι τώρα και ώρες ήταν τελείως άπνοια, τώρα πάνε να βγάλει λίγο αεράκι. Και έχει ανεβεί και θερμοκρασία σε σχέση με τις προηγούμενες μέρες. Αλλά είναι εντάξει, για τα πουλιά είναι καλός. Αυτά έχουν πάει από τη μεριά του ήλιου. Γι' αυτό δεν φαίνεται και τόσο καλά. Και αυτό απ' την άλλη. Βασίλη, αυτό κοιτάς κι εσύ, σκετό. Ωραίος είναι. Και είναι πολύ ψηλά τώρα, είναι πολύ ζουν τον έχω. Είναι ακόμα. Είναι κάπου εκεί. Στα πάλι φαίνεται σήμερα. Ωραία, τα πουλιά ανεβαίνουν συνέχεια. Είναι πολύ ψηλά τώρα. Μια προσπάθεια ακόμα στα πολύ ψηλά. Βρήκα κανένα δυο περιστερία εδώ από πάνω. Ωραία.
Και εδώ είναι ο Σάκης και οι θεατές, όσοι μπορούν να κοιτάξουν στον ήλιο πάνω. Οι περισσότεροι περιμένουν για την κατηφόρα. Κάποιοι επιμένουν όμως και κοιτάνε. Ετοιμάζει να τα καλέσει τώρα. Τα κάλεσε την. Για να δούμε και την φορά. Τα πουλιά φύγαν πολύ ψηλά και σκόρπισαν και πάρα πολύ. Για να δούμε. Αυτά είναι τα πρώτα. Από πού έρχονται ρε? Ακούσατε και τον κόσμο. Έρχονται ακόμα. Ωραίος. Μπράβο ρε Σάκη, συγχαρητήρια. Πολύ ωραίος. Ευχαριστώ Παναγιώτη. Φεύγουμε για τον επόμενο. Και με την ευκαιρία να τα δούμε λίγο μέσα γιατί δεν θέλαμε να τα τρομάξουμε πριν. Εδώ είμαστε.